Σύμφωνα με τη μελέτη του έργου προβλέπεται η κατεδάφιση του υφιστάμενου κτηρίου και η κατασκευή νέου. Η κυριότερη παρέμβαση όμως, σύμφωνα με τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Αναστάσιο Σαραφίδη, αφορά το συγκοινωνιακό, καθώς η κοινότητα αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα. Θα δημοπρατηθεί το έργο ανάπλαση, διαμόρφωση του κεντρικού πάρκου της Ορμίλας. Το έργο είναι από την περιφέρεια και είναι αξίας 1.850.000. Είναι ένα έργο πνοής, το οποίο έπρεπε να έχει γίνει εδώ και καιρό, τελικά θα γίνει. Ποια είναι η σημασία του συγκεκριμένου έργου, πώς θα διαμορφωθεί πλέον ο χώρος, τι εικόνα θα παρουσιάζει δηλαδή? Βασικά θα γκρεμίσουμε το παλιό το κτίριο που υπάρχει, γιατί είναι πολύ παλιό και είναι ανενεργό. Θα γίνει όπως είναι το κτίριο των ψακουδίων, το οποίο το αναψυκτήριο όπως είναι το αναψυκτήριο των ψακουδίων, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό και είναι τουλάχιστον ενεργό και λειτουργικό άμεσα. Οπότε θα διαμορφωθεί ο χώρος, θα γίνει διαπλάτηση. Μεταξύ των υποχρεώσεων είναι η απορρόφηση του 50% του κονδυλίου του έργου εντός του 2012, οπότε οι εργασίες αναμένεται και πρέπει να προχωρήσουν με ταχύς ρυθμούς. Η παρέμβαση με την ολοκλήρωσή της αναμένεται να δώσει νέα πνοή στην Ορμίλια. Πρέπει μέσα στο 2012 να έχουμε απορροφήσει το μισό του κονδύλιο. Οπότε οι εργασίες θα ξεκινήσουν άμεσα. Αύριο θα γίνει δημοπράτηση, θα ελεγχθούν και θα ανατεθεί κατευθείαν. Έχουμε προβλήματα πολλά. Βασικά έχουμε συγκοινωνιακά προβλήματα. Η Ορμίλια είναι ένα μεγάλο κεφαλοχώρι. Έπρεπε να είχε διαμορφωθεί η κατάσταση αυτή, έπρεπε να γίνει πιο μπροστά, να είχαν γίνει έργα υποδομής, τα οποία δεν έγιναν εδώ και χρόνια. Την Ορμίλια την έχουν ρηγμένη, εν ολίγης, μην κάθομαι και λέω πολλά, αλλά τώρα τουλάχιστον προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε και φτιάχνουμε. Κατά 11 χιλιόμετρα θα μειωθεί η απόσταση Ορμίλιας Πολυγύρου με την ολοκλήρωση του οδικού τμήματος που συνδέει τις δύο περιοχές. Οι εργασίες προχωρούν κανονικά και πολύ σύντομα το έργο θα παραδοθεί σε χρήση. Ο πρόεδρος της κοινότητας Ορμίλιας εκτιμά ότι θα αποτελέσει τον κύριο οδικό άξονα Συθωνίας Πολυγύρου. Βασικά κόβει 11 χιλιόμετρα. Ο δρόμος τώρα Πολυγύρου ενώ είναι 27 θα κόψει 11 χιλιόμετρα. Σίγουρα θα είναι πολύ καλύτερος. Δεν το συζητάμε. Σε ποια φάση βρίσκονται οι εργασίες αυτό το διάστημα? Τελειώνουν. Οι εργασίες τελειώνουν. Έμεινε ακόμα 1 χιλιόμετρο. Ναι. Αλλά εντάξει. Εξυπηρετεί και τους αγρότες της περιοχής, κύριε Σαραφίδη? Εξυπηρετεί όλο τον κόσμο. Εγώ πιστεύω ότι και η συγκοινωνία θα γίνεται από εκεί. Δηλαδή η συγκοινωνία της Συθωνίας θα γίνεται μέσα από την Ορμίλια. Αυτό δεν θα δημιουργήσει κάποια προβλήματα όμως στην Ορμίλια? Δεν έχει προβλήματα. Τα προβλήματά της είναι λίγα. Τουλάχιστον αυτό το θέμα. Θα γίνει και περιφερειακός δρόμος, τώρα είναι από μέσα, θα γίνει περιφερειακός δρόμος, ο οποίος θα βγαίνει έξω από το γήπεδο και από εκεί πέρα θα είναι άνετη κυκλοφορία. Ο δρόμος Ορμίλιας Πολυγύρου μέσω Αγίου Δημητρίου κατασκευάζεται με χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Αλέξανδρος Μπαλτατζής.